Εκ μέρους του Συνδικάτου των Εργαζομένων στον Επισιτισμό Τουρισμό Θεσσαλονίκης, Πιερίας και Χαλκιδικής, θα θέλαμε κι εμείς με τη σειρά μας να εκφράσουμε τη στήριξή μας, την αλληλεγγύη μας στον δίκαιο αγώνα σας. Θα θέλαμε επίσης να εκφράσουμε τη χαρά μας, βλέποντας τη συμμετοχή που έχετε σε αυτόν τον δίκαιο αγώνα. Αποτελείτε παράδειγμα για τους συναδέλφους μας, παράδειγμα για το οποίο συζητάμε και ήδη γνωστοποιούμε το θέμα σας όσο πιο πλατιά μπορούμε. Μια κουβέντα μόνο, συνάδελφοι. Καθώς παρακολουθούμε τον αγώνα σας, καθώς παρακολουθούμε και τις συνολικότερες εξελίξεις, επιβεβαιώνετε στην πράξη ότι προτιμούν να λένε για μεγάλα deal και συμφωνίες με κατά τα άλλα σωτήρες της οικονομίας όπως εδώ πέρα, γιατί δεν θέλουν να πούνε την πραγματικότητα στην ουσία. Το ότι δεν τους αρκούν οι 8.000 νεκροί αυτή τη στιγμή, γιατί αφήσαν στη γύμνια τους τα νοσοκομεία. Δεν τους αρκούν οι πάνω από 10 νεκροί διανομής που έχουμε εμείς στον κλάδο του επισιτισμού μόνο τους τελευταίους μήνες. Δεν τους αρκούν οι εκατοντάδες σακατεμένοι συνάδελφοί μας σε όλους τους κλάδους και πόσο μάλλον σε ειδικότητες και χώρους δουλειάς όπως ο δικός σας που κυριολεκτικά φτάνεται στα βάθη της γης. Συνεχίζουν. Να γιατί λοιπόν ετοιμάζουν νόμους που θέλουν να φέρουν και επίσημα το δεκάωρο. Να γιατί φέρνει σήμερα η κυβέρνηση νόμο που θέλει να περιορίσει κι άλλο τα συνδικαλιστικά δικαιώματα. Τους πονάνε τέτοια αγώνες όπως ο δικός σας. Να γιατί πριν από αυτούς οι κατά τα άλλα αριστεροί πάλι πέραν από ψηφίζαν νόμους που περιορίζουν τη δυνατότητα να παίρνουν αποφάσεις για απεργίες. Και δεν ξέρουμε τι άλλο ακόμα θα ετοιμάσουν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η εγγύηση για τα δικαιώματά μας είναι αυτός ο δρόμος και αυτό θα ακολουθήσουμε. Στο χέρι μας είναι να ενώσουμε δυνάμεις και να πορευτούμε από κοινού, συνάδελφοι.